Εντάξει, είμαι στην εφηβεία και νομίζω τώρα αρχίζουν οι περισσότεροι να σκέφτονται το σεξ, να αρχίζουν τέλος πάντων το σεξ. Αυτό που περισσότερο με απασχολούσε σχετικά με αυτό είναι πότε είναι η σωστή ηλικία και αν όντως υπάρχει σωστή ηλικία. Το σεξ είναι αυτή η πράξη η οποία γίνεται για να ενώσει δύο ανθρώπους και για σωματική απόλαυση, αλλά και για ψυχική. Βασικά, η ερώτηση είναι πόσο συχνά δεν μιλάμε, γιατί κυρίως γι' αυτό μιλάμε. Και νομίζω όλοι οι έφηβοι γι' αυτό μιλάνε. Σίγουρα όχι με τους γονείς μου. Και με φίλους και με τον πατέρα μου, να πω την αλήθεια, δεν νιώθω άβολα να του πω κάτι που με προβληματίζει. Όχι τόσο με τους γονείς μου, ούτε με τους καθηγητές μου, κυρίως με τους φίλους μου. Όχι, δυστυχώς όχι. Όχι, δυστυχώς δεν έχουμε. Στο σχολείο οι καθηγητές δεν μας κάνουν μάθημα σεξουαλικής διαπαιδαγώγησης, γιατί θεωρείται ένα θέμα περισσότερο ταμπού και δυσκολεύονται λίγο να μπουν σε μια τέτοια συζήτηση, καθώς πολλοί μαθητές έχουν ανώριμες αντιδράσεις, δηλαδή γελάνε. Δεν ξέρουμε ούτε τα βασικά και τα μαθαίνουμε μέσα από ταινίες και τέτοια, που νομίζω είναι λάθος. Θα ήθελα να γνωρίζω όλους τους τρόπους αντισύλληψης. Προφυλακτικό. Αυτό ξέρω. Τα αντισυλληπτικά χάπια και μετά το γυναικείο προφυλακτικό. Να έχει μια σχέση με την ανατομία του σώματος για να γνωρίσουμε το σώμα μας άριστα. Να μείνει μόνο στα πρακτικά του θέματος, αλλά να δει λίγο και τα κοινωνικά στερεότυπα που υπάρχουν γύρω από το όλο ζήτημα. Και τα σεξουαλικά μεταδιδόμενα νοσήματα. Και για το τι μπορεί να πάει λάθος και για το πώς να αντιμετωπίζεις την κατάσταση όταν κάτι πάει λάθος. Ο αδερφός μιας φίλης μου, που είναι μεγαλύτερος, λέει ότι το κάνουμε χωρίς προφυλακτικό επειδή το νιώθει καλύτερα ή κάτι τέτοιο. Είναι λίγο βλακεία. Καλώς ήρθατε στη στέγη του Ιδρύματος Ωνάσης, στην ημερίδα για την σεξουαλική διαπαιδαγώγηση. Η ημερίδα συνεχίζεται με την συζήτηση αυτή 7 πολύ σημαντικών ανθρώπων που έχουν με τον έναν ή τον άλλον τρόπο αφιερώσει τη ζωή τους και στο θέμα της σεξουαλικής διαπαιδαγώγησης. Είναι μια κουβέντα που πρέπει να γίνει, θα συνεχίσει να γίνεται. Πιστεύουμε ότι αυτή η ημερίδα θα είναι η απαρχή για να συντονιστούν όλο και πιο πολύ οι φορείς και να οδηγηθούμε προς μια πιο υγιή κοινωνία. Θα συστήσω τους εκλεκτούς καλεσμένους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είναι εδώ. Αρχίζω από αριστερά με τον κύριο Κώστα Κοτζαμάνη, ψυχίατρος και διευθυντής του Κέντρου Τόπος Ψυχοθεραπείας, συγγραφέας του βιβλίου του Υπουργείου Παιδείας «Σεξουαλική αγωγή, διαφιλικές σχέσεις για τους καθηγητές και μαθητές του Λυκείου». Δίπλα του είναι η Έλενα Σκαρπίδου, εκπαιδευτικός δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης και μέλος της ΜΚΟ Πολύχρωμο Σχολείο, συντονίστρια ομάδων σεξουαλικής αγωγής για εφήβους. Δίπλα ο Γιάννης Παπαγιαννόπουλος, CEO του Homo Evolution και ιδρυτικό μέλος του Athens Pride. Δίπλα η κυρία η Dr. Νάνση Παπαθανασίου, επιστημονικά υπεύθυνη Orlando LGBTQI, διδάσκουσα στο Πάντιο Πανεπιστήμιο και στο Πανεπιστήμιο της Δυτικής Αττικής. Η κυρία Λίζα Τσαλίκη δίπλα, αναπληρώτρια καθηγήτρια στο Τμήμα Επικοινωνίας και ΜΜΕ του ΕΚΠΑ. Ο Κωστής Χατζημοράκης δίπλα, διευθυντής του Κέντρου Ζωής, ΜΚΟ, που στηρίζει το 1991 ανθρώπους που ζουν με HIV, AIDS, τις οικογένειες και τους συντρόφους. Και last but not least, ο κύριος Γιάννος Λιβανός, πρόεδρος του Κέντρου Κοινωνικής Πρόνοιας της Περιφέρειας Αττικής. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας. Λοιπόν, συζητάμε για την σεξουαλική διαπαιδαγώγηση. Συζητάμε διαχρονικά για τη σεξουαλική διαπαιδαγώγηση. Θέλω να επιστρέψουμε στο 1964, όταν ο Ευάγγελος Παπανούτσος, ως Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Παιδείας, αναφέρθηκε για την αναγκαιότητα της σεξουαλικής αγωγής ως παιδαγωγική και εκπαιδευτική διαδικασία για ένα θέμα που θα απασχολήσει σύντομα το Υπουργείο. Τώρα, πέρα από το χιούμορ που είχε πει ο Παπανούτσος, δηλαδή, ένα θέμα που θα απασχολήσει σύντομα το Υπουργείο τότε. Το Υπουργείο τότε, το 1964, κάποια χρόνια περάσανε. Το ερώτημα είναι ουσιαστικά γιατί. Ποια είναι τα εμπόδια που μέχρι στιγμής, κύριε Κοτζαμάνη, μας αποτρέπουν να το συζητήσουμε όλο και πιο ανοιχτά και σοβαρά. Άρα 55 χρόνια πριν ο Παπανούτσος. Οπότε πρέπει να μιλήσουμε για την ιστορία της Ελλάδας τα τελευταία 55 χρόνια. Μάλλον την ξέρουμε όλοι ποια είναι και μπορούμε να φανταστούμε ποιοι είναι οι εχθροί μιας τέτοιας διαδικασίας, όπως και τα ιστορικά γεγονότα που μεσολάβησαν. Αυτό που ξέρω είναι, εντάξει, ο Παπανούτσος ήταν ένας πρωτοπόρος, σίγουρα, όλοι το ξέρουμε, και στα θέματα τα εκπαιδευτικά γενικότερα.
Υπήρχε τότε εκείνη την εποχή και η σεξουαλική επανάσταση περιραίουσα, ας πούμε έτσι, στην περιραίουσα ατμόσφαιρα και νομίζω ότι υπήρχαν ήδη άνθρωποι στην Ελλάδα που πέραν τα μηνύματα. Αυτό που μπορούμε να πούμε βέβαια είναι ότι δυστυχώς έπρεπε να περάσουν τουλάχιστον 30 χρόνια για να ξεκινήσουμε πάλι να μιλάμε για τη σεξουαλική αγωγή. Τώρα, επειδή περίπου από το 95-96 τουλάχιστον εγώ είμαι σε μια επαφή με αυτή τη διαδικασία των προγραμμάτων γύρω από τη σεξουαλική αγωγή, αλλά για διάφορους λόγους, για πολλά χρόνια κάναμε σεμινάρια και διαλέξεις και ημερίδες και διημερίδες και συνέδρια σε πολλές περιοχές της Ελλάδας. Το κάναμε αυτό με έναν τρόπο λίγο ιεραποστολικό, δηλαδή δεν παίρναμε χρήματα, όχι μόνο δεν παίρναμε χρήματα, βάζαμε και τις βενζίνες για να πάμε, αλλά συναντούσαμε και ανθρώπους που και εκείνοι στην περιφέρεια είχαν την ίδια ιεραποστολική αντίληψη. Ας πούμε, θυμάμαι πολλές φορές συγκινητικές ιστορίες για το τι ανθρώπους συναντούσαμε στην περιφέρεια, κυρίως εκπαιδευτικούς. Οι εκπαιδευτικοί ξέρουμε εξ ορισμού ότι είναι άνθρωποι κακά αμοιβόμενοι. Είναι άνθρωποι, ας πούμε, που για να πάνε από το ένα χωριό στο άλλο πηγαίνουν 5-5, βάζουν το αυτοκίνητο εκ περιτροπής για να μην πληρώνουν όλοι μαζί βενζίνη κλπ. Όμως για αυτές τις διαδικασίες υπερβαίνανε και τις οικονομικές τους δυσκολίες. Υπήρχε, για παράδειγμα, ένας εκπαιδευτικός στην περιφέρεια της Λάρισσας, σε ένα σχολείο, σε ένα χωριό αρκετά μακριά από τη Λάρισα, ο οποίος για να κάνει το πρόγραμμα της σεξουαλικής αγωγής, που σημαίνει ότι τα παιδιά θα έμεναν παραπάνω στο σχολείο, μετά είχε αναλάβει να κάνει και τη διανομή των παιδιών στα γύρω χωριά. Και παραπάνω ώρα και παραπάνω έξοδα. Είχα συναντήσει πάρα πολλούς τέτοιους. Η επαφή μου με τους εκπαιδευτικούς είναι γενικά μια πολύ θετική επαφή. Μου έχει μείνει και συνεχίζει να μου μένει μια πολύ θετική εντύπωση. Δεν περιμένω να είναι και οι 100 στους 100 εκπαιδευτικούς να ανταποκρίνονται στις απαιτήσεις, αλλά ξέρω όμως πάρα πολύ καλά ότι έχουμε τους εκπαιδευτικούς που χρειαζόμαστε για να κάνουμε θαυμάσια πράγματα στα σχολεία. Λοιπόν, τώρα, με την πάροδο των χρόνων και με όλα αυτά, πρέπει να πω ότι τα εμπόδια λίγο πολύ έχουν αρθεί. Παραδοσιακά, για παράδειγμα, ήταν, ξέρω εγώ, τις αντιρρήσεις τις είχε η Εκκλησία. Έτσι. Θυμάμαι μια φορά στην Καλαμάτα, ας πούμε, ήρθε ένας παπάς και μας παρακάλεσε, ας πούμε, πριν ξεκινήσουμε, να μην μιλήσουμε για τη σύλληψη. Ήταν το 1998, θυμάμαι και το μήνα, ήταν μια ωραία μέρα στην Καλαμάτα. Λοιπόν, και μας είπε ο Σεβασμιότατος, μην μιλάτε για την αντισύλληψη, πέστε τα όλα τα άλλα, αλλά για την αντισύλληψη μην μιλάτε. Και επειδή εγώ είμαι γιατρός, του είπα, κοιτάξτε να δείτε, του λέω, η αντισύλληψη είναι στην ιατρική, τη χρειαζόμαστε, γιατί υπάρχουν προβλήματα που πρέπει να κάνουμε αντισύλληψη και ο κόσμος πρέπει να ξέρει. Για παράδειγμα, του είπα κάποια νόσο, τέλος πάντων. Πέστε στο Σεβασμιότατο ότι δεν θα μιλήσουμε για την αντισύλληψη, ξέρω εγώ, για να μην κάνουμε παιδιά, αλλά για την αντισύλληψη για λόγους ιατρικούς. Και έτσι ικανοποιηθήκαμε όλοι μας. Διπλωματικά όμως, με έναν τρόπο. Ναι, διπλωματικά. Αλλά πιστεύω ότι γενικά τα εμπόδια δεν υπάρχουν τα εμπόδια που υπήρχαν. Ο κόσμος πια ξέρει πάρα πολύ καλά, μιλάει πολύ για την αναγκαιότητα της σεξουαλικής αγωγής. Μπορώ να πω, και κλείνω εδώ πέρα, ότι το σημαντικότερο εμπόδιο στη σεξουαλική αγωγή είναι η ασυνέπεια της πολιτείας. Η πολιτεία δεν κάνει τίποτα που να έχει συνέχεια. Καταρχήν το ξέρουμε όλοι, ας πούμε, ότι κάθε κυβέρνηση που βγαίνει ακυρώνει τα προγράμματα των προκατόχων της. Οπότε δεν υπάρχει συνέχεια. Αυτό είναι για μένα το μεγαλύτερο πρόβλημα. Οπότε, σε έναν βαθμό υπάρχει πρόθεση, υπάρχει. Δεν υπάρχει συντονισμός και βούληση για κάτι συγκεκριμένο. Ακριβώς. Έτσι, για να υπάρχει μια συνέπεια σε αυτό το πράγμα. Υπήρξε μια περίοδος από το 1996 μέχρι το 2006 περίπου, που επειδή ακριβώς η Ευρωπαϊκή Ένωση έδινε χρήματα για σεμινάρια και για το πρόγραμμα της σεξουαλικής αγωγής και γενικότερα της αγωγής υγείας στα σχολεία, τότε υπήρξε μια συνέχεια δεκαετίας, ας πούμε, αλλά και αυτό το πράγμα σταμάτησε με τα μνημόνια, στα οποία, ας πούμε, βρήκαμε να κόψουμε, ξέρω εγώ, τους συντονιστές, τους ανθρώπους δηλαδή, που συντόνιζαν αυτά τα προγράμματα, έτσι, τους υπεύθυνους αγωγής υγείας. Είχαμε 50-60 σε όλη την Ελλάδα, από εκεί θα κάναμε οικονομία. Ξαφνικά κατέρευσαν όλα αυτά τα προγράμματα. Που δείχνει κάτι βέβαια, ότι αυτό θεωρήθηκε το πιο
εύκολο να κοπεί. Ακριβώς. Κυρία Σκαρπίδου, εσείς από το ρόλο σας ως εκπαιδευτικός και ως συντονίστρια ομάδων σεξουαλικής διαπαιδαγώγησης, τι πιστεύετε για την ίδια ερώτηση, για τη διαχρονικότητα του αιτήματος? Φτάνουμε πίσω στο 1964, ίσως και πιο πριν, αλλά η πιο επίσημη τοποθέτηση ήταν το 1964. Συμφωνώ βέβαια με όλα αυτά που είπε ο κ. Κουτσαμάνης και θεωρώ ότι παρόλο που οι αντιδράσεις είναι ακόμα εμφανείς και συχνές όταν ανοίγει αυτή η συζήτηση, παρόλα αυτά θεωρώ ότι έχουν αυξηθεί οι άνθρωποι από το 2000 τότε που ξεκίνησαν και τα βιβλία. Έχουν αυξηθεί οι άνθρωποι που αφιερώνουν πραγματικά τον εαυτό τους για να προωθήσουν αυτά τα ζητήματα και έχουν ευαισθητοποιηθεί, γιατί φυσικά η κοινωνία έχει αλλάξει πάρα πολύ και η ανάγκη έχει γίνει πολύ πιο επιτακτική. Ωστόσο, υπάρχουν τα εμπόδια που συναντάμε, είναι ότι δεν υπάρχει εκπαίδευση και οι περισσότεροι, νομίζω, άνθρωποι στον εκπαιδευτικό χώρο που έχουν διάθεση να ασχοληθούν με αυτά τα θέματα, νομίζω ότι εκεί σταματάνε γιατί χρειάζονται εκπαίδευση και επιμόρφωση. Τα παιδιά σίγουρα δεν είναι εμπόδιο, γιατί θέλουν πάρα πολύ, το είδαμε στο βίντεο, το βλέπουμε στην καθημερινότητά μας, θέλουν πάρα πολύ να μιλήσουν για αυτά τα ζητήματα. Εγώ το βλέπω στις ομάδες μου, ενώ έχω ξεκινήσει από το 2003, και κάνω ομάδες σεξουαλικής αγωγής σε γυμνάσια, σε 15χρονα παιδιά, βλέπω ότι τα τελευταία χρόνια, παρόλο που πίστευα ότι δεν θα είχαν τόσο μεγάλη ανάγκη γιατί έχουν πια πρόσβαση σε πληροφορίες μέσα από το διαδίκτυο, φαίνεται να αυξάνεται αυτή η ανάγκη. Δηλαδή έρχονται τα παιδιά πολύ, πολύ μπερδεμένα, με πάρα πολλές απορίες και ερωτήσεις. Και θεωρώ ότι, και εγώ συμφωνώ, ότι μέχρι σήμερα το γεγονός ότι δεν έχουμε σεξουαλική διαπαιδαγώγηση στα σχολεία είναι καθαρά ευθύνη της πολιτείας και της Εκκλησίας. Το γεγονός ότι θέλουμε σεξουαλική διαπαιδαγώγηση, τουλάχιστον σε αυτή την αίθουσα, είναι δεδομένο. Αν μπορούμε να αναζητήσουμε συμμάχους στην κοινωνία ευρύτερα, πέρα από το πόσο οργανωμένη πρέπει να είναι η πολιτεία, πιστεύετε, ποιοι πρέπει να είναι αυτοί, κύριε Κουτσαμάνη? Οι πιο πολλοί γονείς είναι ευαισθητοποιημένοι στο θέμα και νομίζω ότι πολύ εύκολα μπορείς να τους φέρεις με το μέρος σου. Οι εκπαιδευτικοί επίσης είναι πολύ ευαισθητοποιημένοι και υπάρχουν πάντα πρόθυμοι να συμμετέχουν και να βοηθήσουν σε αυτά τα προγράμματα. Νομίζω ότι ο μεγαλύτερος σύμμαχος είναι τα ίδια τα παιδιά. Έχω εκπλαγεί, γιατί και εγώ, όπως και η κυρία Σκαρπίδου, έχω δουλέψει πολύ με παιδιά σε αυτά τα προγράμματα. Έχω εκπλαγεί από την σοβαρότητά τους. Δεν είδα ποτέ, δηλαδή έχω πάει και στο χειρότερο ΕΠΑΛ, ας πούμε, που, ξέρετε, που μπαίνεις μέσα και νομίζω ότι είσαι στο Sing-Sing. Και δεν είδα ποτέ, ας πούμε, να υπάρχει ούτε μία, έτσι, υπόνοια γελιοποίησης, ας πούμε, αυτού που συζητάμε. Τα παιδιά είναι πραγματικά οι καλύτεροι υποστηρικτές αυτής της ιστορίας. Θα συμφωνήσω. Πέρσι, μαζί με την κυρία Σκαρπίδου, παρουσιάσαμε στο πλαίσιο των Positive μία συζήτηση με ανθρώπους από τη Θετική Φωνή, την Έλληνα Σκαρπίδου, σε μαθητές Λυκείου Αθηνών και όχι ιδιωτικών σχολείων. Και είχαμε ένα άγχος και με την κυρία Σκαρπίδου. Εγώ τουλάχιστον είχα περισσότερο την αντιμετώπιση, γιατί θυμόμουν τις εποχές σχολείου που ήταν η γαλαρία και έκανε πλάκ. Ναι. Και ήταν μια τρομερά ευχαριστή έκπληξη. Κυρία Σκαρπίδου, θυμάστε το πώς ήταν τα παιδιά, ερωτήσεις σοβαρές, ερωτήσεις βαθιές, ερωτήσεις με ουσία και διάθεση συμμετοχής. Συμφωνείτε για το θέμα των συμμάχων των παιδιών ή υπάρχουν και άλλοι σύμμαχοι? Συμφωνώ απόλυτα γι' αυτό. Τα παιδιά θέλουν πάρα πολύ να γίνει αυτό. Το έχουν μεγάλη ανάγκη και όταν μιλάμε για το θέμα της οικογένειας και κατά πόσο μπορούν να συζητάνε αυτά τα θέματα στο σπίτι, τα περισσότερα παιδιά λένε ότι δεν μπορούν να τα συζητήσουν, γιατί υπάρχουν προκαταλήψεις και δεν αισθάνονται ότι δημιουργείται ένας χώρος εκεί ώστε να μπορέσουν να πούνε την αλήθεια και να μιλήσουν με ειλικρίνεια για αυτά τα θέματα. Νομίζω ότι είναι πράγματι οι πιο καλοί μας σύμμαχοι τα παιδιά, αλλά πιστεύω ότι και πάρα πολλοί γονείς συμφωνούν πλέον και θεωρούν ότι η σεξουαλική αγωγή πρέπει να γίνεται στο σχολείο, γιατί σίγουρα θα είναι πιο έγκυρη η πληροφόρηση και γενικότερα ότι ό,τι υποθεί στο σχολείο αισθάνονται ότι θα είναι έγκυρο και
επειδή καταλαβαίνουν ότι υπάρχει μια δυσκολία να μιλήσουν με τους σημερινούς εφήβους και εφήβες, γιατί βλέπουν ότι τα παιδιά πολλές φορές μπορεί να ξέρουν περισσότερα πράγματα από το διαδίκτυο και να τους κάνουν ερωτήσεις τις οποίες δεν μπορούν να απαντήσουν. Οπότε και οι γονείς είναι σύμμαχοι. Σίγουρα σύμμαχοι είναι και πολλές οργανώσεις της κοινωνίας των πολιτών, που εκπρόσωποι είμαστε και εδώ σήμερα. Σίγουρα νομίζω ότι μπορεί να γίνει δουλειά και από πανεπιστημιακά τμήματα. Και επίσης οργανισμοί όπως ο ΚΑΝΑ, που όπως μας είπε πριν και ο κύριος Γκότσης από τον οργανισμό, μπορούν και αυτοί να ενεργοποιηθούν προς αυτή την κατεύθυνση. Σύμφωνα στους συμμάχους, πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται με το θέμα των εχθρών ή των χαρακομμάτων. Συμφωνούμε ότι είναι αξιακά φορτισμένο μάθημα η σεξουαλική αγωγή. Έρχεται με κάποιον τρόπο σε αντιπαράθεση, όχι μόνο στην Ελλάδα, με την έννοια της θρησκείας, με την έννοια της ηθικής τουλάχιστον, με τον τρόπο που τη θεωρούμε. Κυρία Παπαθανασίου, πιστεύετε ότι αυτός είναι ο λόγος που εμποδίζεται η συστηματική συζήτηση στο σχολείο της σεξουαλικής παιδαγώγησης? Αυτή η μάχη χαρακομμάτων μεταξύ θρησκείας και μιας πιο προοδευτικής κοινωνίας είναι κάτι που μπορεί να γεφυρωθεί ή θα είναι μια διαρκής μάχη? Τίποτα δεν είναι μια διαρκής μάχη. Αυτό να πούμε από την αρχή. Αυτό που έχει σημασία εδώ πέρα να δούμε είναι ο δυσανάλογα μεγάλος ρόλος που έχει η Εκκλησία σε θέματα κοσμικά. Και μέσα από αυτό το ρόλο και την ισχύ που έχει, ουσιαστικά επιβάλλει κανόνες που διαιωνίζουν και το υπάρχον status quo. Χωρίς να θέλουμε να μπούμε σε μεγάλες φιλοσοφικές αναζητήσεις αυτή τη στιγμή, ούτως ή άλλως αυτά τα ερωτήματα έχουν απαντηθεί σε διάφορα πλαίσια. Έχει μιλήσει και ο Φουκώ για τον τρόπο με τον οποίο η τυθάσευση της σεξουαλικότητας γίνεται ένα μέσο αναπαραγωγής του ελέγχου της εξουσίας. Αυτό που καταλήγει στην ουσία να γίνεται είναι ότι όσο δεν υπάρχει ο διαχωρισμός κράτους και εκκλησίας, τόσο αναπαράγεται μια ηθική που διαιωνίζει την καταπίεση μέσα από τον έλεγχο της σεξουαλικότητας, που διαιωνίζει την καταπίεση και πολύ συγκεκριμένων ομάδων. Το παράδειγμα της γυναικείας σεξουαλικότητας είναι ένα από αυτά. Όταν μιλάμε για σεξουαλικό προσανατολισμό και ταυτότητα φύλου, επίσης εντάσσεται στο ίδιο ακριβώς αυτό πλαίσιο. Να διατηρηθεί μια συγκεκριμένη κοινωνική ιεράρχηση, να διατηρηθεί ένα συγκεκριμένο σύστημα προνομίων. Η σεξουαλική διαπαιδαγώγηση μπορεί να φαίνεται ότι είναι άσχετη με όλο αυτό, αλλά δεν είναι. Είναι στη βάση μιας κοινωνίας, της κοινωνίας και όπως την ξέρουμε αυτή τη στιγμή και στην Ελλάδα. Και το θέμα εδώ, και θα επαναλάβω εδώ και τους προηγούμενους συνομιλητές και συνομιλήτριες, δεν είναι αν γίνεται. Φυσικά και γίνεται. Το θέμα είναι η έλλειψη, η διαχρονική έλλειψη πολιτικής βούλησης. Αυτό ισχύει τόσο για τον πολιτικό κόσμο, αλλά και για τις ακαδημαϊκές κοινότητες. Η σιγή είναι εντυπωσιακή μερικές φορές για πράγματα τα οποία επιστημονικά ξέρουμε ότι είναι ορθά. Είναι πιο βολική προφανώς η σιγή μερικές φορές, αλλά αυτό οδηγεί στην οπισθοδρόμηση. Είναι πιο βολική γιατί υπάρχει, όταν μιλάμε για την ισχύ που έχει η Εκκλησία στα κοσμικά πράγματα, αυτό δεν είναι κάτι αφηρημένο. Μεταφράζεται και σε πολύ πραγματικούς μηχανισμούς ελέγχου. Ο τρόπος με τον οποίο γίνεται η αλληλεπίδραση και μέσα στα σχολεία είναι χαρακτηριστικός. Οπότε, ναι. Κυρία Τσαλίκη, συμφωνείτε με τον τρόπο με τον οποίο η Εκκλησία... Απολύτως, και συνεχίζω από το σημείο που το άφησε η Νάνση. Προφανώς, ας πούμε, ιστορικά έχει συζητηθεί πολύ το πώς η χριστιανική θρησκεία, και δεν μιλάω μόνο για την ορθόδοξη χριστιανική θρησκεία, γενικώς καθολικισμός, προτεσταντισμός, ιστορικά είχε μια πολύ κακή σχέση με την σεξουαλικότητα, με τη σαρκική επιθυμία, με το σώμα. Όλα αυτά ήταν κάποια πράγματα που έπρεπε να τυθασευτούν. Ο σαρκικός πόθος έπρεπε να κυριαρχηθεί και άμα δεν κατάφερνε κάποιος να το κάνει, θα καιγόταν στο πύρτο εξώτερο. Ή θα κυφλωνόταν. Ναι. Ναι, ο σαρκικός πόθος είτε για τον εαυτό είτε για κάποιον άλλο. Και ναι,
έχουμε φύγει από τις εποχές όπου η χριστιανική θρησκεία ήθελε τόσο πολύ να τιθασεύσει τη σεξουαλική ορμή, που αυτό που υποστήριζε ήταν η πλήρης αποχή και η πλήρης νηστεία. Κατάλαβαν κάποια στιγμή, ας πούμε, οι πατέρες ότι εάν αυτό που συμβούλευαν το εκκλησίασμα ήταν η πλήρης αποχή, μετά θα υπήρχε πρόβλημα στο εκκλησίασμα. Έτσι. Οπότε περάσαμε σε ένα πολύ ρυθμισμένο πάντοτε σεξουαλικό πρότυπο, το οποίο ήταν εξ αρχής ετεροκανονιστικό, μέσα στα πλαίσια του γάμου, με συγκεκριμένο χρονοδιάγραμμα, έτσι, μέσα στο ημερολόγιο, ας πούμε, το ετήσιο. Άρα αυτό είναι μια τεράστια τροχοπέδη και εγώ προσωπικά βλέπω μια και πολύ μεγάλη δυσκολία, γιατί υπάρχει ένα απτό, έτσι, κομμάτι της ελληνικής κοινωνίας και ευρύτερα, ας πούμε, της δυτικής κοινωνίας, που το νιώθει, το πιστεύει. Δεν είναι μόνο θέμα πολιτικής βούλησης. Υπάρχει κόσμος που προχωράει στη ζωή του πιστεύοντας ότι ο Λόγος του Θεού έχει καθορίσει κάποια πράγματα φυσικά και αφύσικα, σε εισαγωγικά. Οπότε χρειάζεται πάρα πολύ μεγάλη δουλειά από τη δική μας πλευρά, ευρύτερα των εκπαιδευτικών, έτσι, και βάζω όλους τους συναδέλφους εδώ, στο να αλλάξουμε, να διαφωτίσουμε, έτσι, να αλλάξουμε την κουβέντα και να την διευρύνουμε. Νομίζω το ερώτημα σε αυτό είναι, θα μπορούσε να είναι σύμμαχος η Εκκλησία με κάποιο τρόπο ή θα είναι πάντα εχθρός? Εγώ είμαι λίγο πιο κοινική και να δεχτώ θα υπάρχουν κάποιες φωτεινές εξαιρέσεις, αλλά να μην αναφερθώ σε πολύ τρανταχτά παραδείγματα ανθρώπων της Εκκλησίας σε υψηλά αξιώματα, όπου έχουν δημοσίως και επανειλημμένα καταφερθεί, ας πούμε, εναντίον... Χρησιμοποιούν σκοταδιστικές απόψεις. Ναι, και διασπείρουν ένα λόγο μίσους που κάθε άλλο παρά χριστιανικός είναι. Έτσι. Άρα, εγώ προσωπικά είμαι πάρα πολύ επιφυλακτική. Μπορώ να συμπληρώσω κάτι? Βεβαίως. Ο ρόλος της Εκκλησίας δεν φαίνεται μόνο μέσα από τον λόγο των εκπροσώπων της Εκκλησίας. Είναι ένας λόγος που περνάει μέσα από πολλούς θεσμούς στην κοινωνία. Και αυτό είναι ένα κομμάτι της δυσκολίας. Αν βάλουμε τον εχθρό εντός πολλών εισαγωγικών ως μόνο την Εκκλησία, χάνουμε και όλες τις διακλαδώσεις που έχει αυτός ο τρόπος σκέψης. Αναφέρθηκα πριν στην ακαδημαϊκή κοινότητα ακριβώς για αυτό το λόγο. Γιατί ενώ δεν είναι ένας λόγος, που συχνά δεν είναι ένας λόγος, δεν τον θεωρούμε έναν λόγο θρησκευτικό, δεν τον ταυτίζουμε με εκκλησιαστικά ιδρύματα, τον λόγο της ακαδημαϊκής κοινότητας. Πολύ συχνά, όμως, είναι ακριβώς ο ίδιος λόγος. Και αυτός είναι ένας από τους λόγους για τους οποίους έχουμε μεγάλη δυσκολία να βάλουμε αντίστοιχα μαθήματα και μέσα στην εκπαίδευση των εκπαιδευτικών, αλλά και των ειδικών ψυχικής υγείας. Το έχουμε παρατηρήσει και προσπαθώντας να βάλουμε μαθήματα και για σεξουαλικό προσανατολισμό και ταυτότητα φύλου. Δεν είναι τυχαίο ότι όταν έγινε με πολύ μεγάλη δυσκολία και δεν έχει γίνει ακόμα πλήρως. Πρόσφατα στη Μεγάλη Βρετανία, το μάθημα της σεξουαλικής αγωγής και σχέσεις μετονομάστηκε σε σχέσεις και σεξουαλική αγωγή και ο λόγος ήταν ένας συνδυασμός marketing και διπλωματίας. Κάποιος μπορεί να πει και υποκρισίας, ότι για να περάσει πιο εύκολα και να έχει λιγότερες αντιδράσεις, έγινε ένα rebranding. Κύριε Χατζημοράκη, πιστεύετε ότι αυτό είναι υποκρισία ή διπλωματία? Είναι κάτι που χρειαζόμαστε κι εμείς ή όχι? Πολύ ενδιαφέρουσα ερώτηση. Εξ όσων γνωρίζουμε, η αλλαγή του ονόματος δεν έγινε για να προλάβει τις όποιες αρνητικές αντιδράσεις μπορεί να υπήρχαν από το πληθυσμό της Μεγάλης Βρετανίας και της Ιρλανδίας, αλλά για λόγους ουσίας σχετικά με το θεματικό περιεχόμενο της σεξουαλικής διαπαιδαγώγησης. Ουσιαστικά, δηλαδή, οι άνθρωποι αυτοί τι κάνανε? Αποτυπώσανε τις κατευθυντήριες οδηγίες μεγάλων οργανισμών, κάποιοι από αυτούς ήταν και εδώ σήμερα εκπρόσωποι τους, UNAIDS, Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας, UNESCO, UNFPA, ότι η σεξουαλική διαπαιδαγώγηση θα πρέπει να ακολουθείται με μια ολιστική προσέγγιση. Και τι εννοούμε με αυτό? Να μην διαπραγματευόμαστε αποκλειστικά και μόνο θέματα που αφορούν τη σεξουαλική συμπεριφορά, δηλαδή αντισύλληψη, πρόληψη σεξουαλικώς μεταδόμενα νοσήματα, αλλά και θέματα που άπτονται και κυρίως, αν θέλετε, ζητήματα έμφυλων ταυτοτήτων, ανθρωπίνων σχέσεων, φιλικών ερωτικών, αλλά και ανθρώπινα δικαιώματα.
η μαθητική κοινότητα, η κοινότητα των γονέων, των εκπαιδευτικών είναι έτοιμη, αλλά υπάρχει ένα μικρό πρόβλημα στην Ελλάδα. Δεν το έχουμε αποτυπώσει. Όλοι το ξέρουμε, όλοι το λέμε ότι ο Γιάννης που είναι 13 ετών κάνει την αδιάκριτη ερώτηση κτλ. Και ότι η μαμά του θα πάει να πει στον εκπαιδευτικό ότι μίλησε του εσύ γιατί εγώ δεν θέλω να πιάσω την καυτή πατάτα. Αλλά δεν έχουμε κάνει μια συντονισμένη προσπάθεια να αποτυπώσουμε αυτό το πράγμα που λένε όλοι εδώ οι συνάδελφοι, να μπούμε στη διαδικασία και να πούμε ότι κοιτάξτε να δείτε, ελάτε να ερευνήσουμε και αυτά τα στοιχεία, να τα χρησιμοποιήσουμε ως όχημα για να προσπαθήσουμε και να κάμψουμε τυχόν αντιδράσεις από κάποιο κοινό που μπορεί να είναι συντηρητικό, που μπορεί να έχει διάφορες δυσκολίες. Ως οργανισμός, εμείς αυτό το πράγμα, θέλω να το ξαναπώ, ότι πιστεύουμε πάρα πολύ στην ολιστική προσέγγιση του συγκεκριμένου ζητήματος και αν μου επιτρέπετε να βάλω και έναν τίτλο, αν εμείς τα επιλέγαμε, μας δίνανε τη δυνατότητα να εκφράσουμε την άποψή μας και να βάλουμε έναν τίτλο στο μάθημα, θα λέγαμε «Σεξουαλικότητα, ανθρώπινες σχέσεις και ανθρώπινα δικαιώματα». Ευχαριστώ. Εγώ ευχαριστώ γιατί όντως τα ανθρώπινα δικαιώματα είναι νομίζω οι λέξεις που διατρέχουν και την σημερινή εκδήλωση. Κύριε Παπαγιαννόπουλε, εσείς από το ρόλο σας και ως ιδρυτικό μέλος του Others Pride και ως CEO του Home Evolution, τι τίτλο θα βάζατε και πώς βλέπετε το θέμα marketing και... Κοιτάξτε, αρχικά όντως είναι πολύ ενδιαφέρουσα ερώτηση. Θεωρώ ότι η διπλωματία μπορεί να είναι ένα όχημα προκειμένου να πετύχουμε το σκοπό μας, κανένα απολύτως πρόβλημα, όταν περιορίζεται στον τίτλο. Ακριβώς. Καταρχήν, λοιπόν, αυτό. Όλα τα άτομα τα οποία, συνεχίζοντας αυτό το οποίο είπε ο κ. Χατζημοράκης, δουλεύουμε μέσα στις ΛΟΑΤΚΙ κοινότητες και για να το πούμε και με σαφείς λεξούλες, όταν μιλάμε για σεξουαλικότητα ή ταυτότητα φύλου, μιλάμε για γκέι, λεσβίες, bi, trans, intersex, genderqueer, asexual άτομα. Τα δικαιώματα αυτών των ατόμων, η ίδια τους η ύπαρξη, με κάποιο τρόπο δεν θα πρέπει απλά να αποτυπώνεται μέσα σε ένα τέτοιο μάθημα. Θα πρέπει να διατρέχεται από την απόλυτη συμπεριληπτικότητα για όλες αυτές τις ταυτότητες. Οπότε σε αυτό το κομμάτι, τουλάχιστον εμείς που δουλεύουμε σε αυτές τις κοινότητες, δεν μπορούμε να δεχτούμε κάποια διπλωματική προσέγγιση. Στον τίτλο, με μεγάλη χαρά να συζητήσουμε όποιες προτάσεις θέλετε. Αλλά στο περιεχόμενο δεν υπάρχει περιθώριο. Ναι, γιατί μπορεί κάτι τέτοιο σε κάποιες περιπτώσεις να κάνει και μεγαλύτερη ζημιά ακόμη. Όταν αποτυπωθεί κάτι και ξαφνικά υπάρχει είτε απουσία είτε κακός τρόπος αντιμετώπισης κάποιων ταυτοτήτων. Η επόμενη ερώτηση είναι για τη λέξη απόλαυση. Πρόσφατα, ο Παγκόσμιος Οργανισμός για τη Σεξουαλική Υγεία υπέγραψε τη διακήρυξη για τη σεξουαλική απόλαυση. Θεωρείτε πως συζητώντας, κύριε Παπαγιαννόπουλε, για το θέμα, υπάρχει ο κίνδυνος του διδακτισμού και να χαθεί η έννοια της απόλαυσης προς έναν νέο άνθρωπο? Είναι σημαντική, με λίγα λόγια, η προσθήκη της λέξης απόλαυση στην όλη συζήτηση για τη σεξουαλική διαπαιδαγώγηση? Κοιτάξτε, συνεχίζοντας και από την προηγούμενη ερώτηση, νομίζω δεν έχει τεθεί ποτέ αυτό το θέμα. Δηλαδή, ούτως ή άλλως αυτή τη στιγμή οι πρώτες σκέψεις που έρχονται τουλάχιστον στο δικό μου το κεφάλι και το πώς μεγάλωσα εγώ σε αυτή την κοινωνία, συνήθως η λέξη σεξ, η σεξουαλικότητα ή η σεξουαλική αγωγή συνοδεύεται από τη λέξη ενοχή. Σε διάφορες μορφές, από αμαρτία μέχρι οτιδήποτε, ανομαλία ή οτιδήποτε. Οπότε θεωρώ πάρα πολύ σημαντική την κίνηση ότι απαγκιστρωνόμαστε από αυτό το κομμάτι και πάμε στο κομμάτι ότι το σεξ μπορεί και οφείλει να είναι, όταν είναι συνενετικό, απόλαυση. Κύριε Ρεβανέ, από τη θέση σας ως πρόεδρος του Κέντρου Κοινωνικής Πρόνοιας Περιφέρειας Αττικής, αλλά και από την προηγούμενη εμπειρία σας στην Θετική Φωνή, εσάς ποια είναι η άποψή σας για το θέμα απόλαυση και σεξουαλική διαπαιδαγώγηση? Νομίζω δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο με αυτά που είπε ο Γιάννης. Όντως έχει ενοχοποιηθεί πάρα πολύ η απόλαυση. Το βλέπουμε ενοχικά, συνδέεται πάρα πολύ με το ρόλο της Εκκλησίας και αυτό το βήμα που έγινε τεράστιο, ακριβώς επειδή γίνεται σε διεθνές επίπεδο και θα έχει και μια πολλαπλασιαστική δύναμη παγκοσμίως. Είναι ένα πλήγμα, αν θέλετε, σε συντηρητικούς κύκλους, σε όσους μάχονται και θέλουν να δίνουν μια άλλη χρειά ενοχής, συστολής και περιοριστική στο κομμάτι της σεξουαλικής πράξης, του ερωτισμού, της διασύνδεσης.
Αυτό που θα ήθελα να συνδέσω, να συνεχίσω σε σχέση με αυτά που, πάνω στα οποία τοποθετήθηκε ο Γιάννης, είναι το γεγονός ότι όντως αυτή τη στιγμή είναι μια πολύ κρίσιμη περίοδος, με δεδομένη την ανακοίνωση του Υπουργείου Παιδείας ότι η σεξουαλική εκπαίδευση πρόκειται να ενταχθεί στο σχολικό πρόγραμμα σαν μάθημα, υποθέτουμε σαν υποχρεωτικό μάθημα. Είναι μια μοναδική ευκαιρία το μάθημα πραγματικά να γίνει συμπεριληπτικό. Για πολλούς και διάφορους λόγους. Εμάς ως μέλη της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας, εγώ μιλάω ως γκέι άντρας και με την ιδιότητά μου ως πρώην Διευθυντής του Συλλόγου Οροθετικών Ελλάδας, αυτή τη στιγμή υψής της σημασίας στο να οραματιστούμε μια νέα γενιά πολιτών. Μια νέα γενιά πολιτών που θα έχει γαλουχηθεί πάνω στις αρχές του σεβασμού της διαφορετικότητας, θα έχει αποδεχτεί τη δική της διαφορετικότητα και των συνανθρώπων της, των συμπολιτών της. Όπου το σχολείο θα γίνει ένας χώρος αρμονικής συμβίωσης, αποδεχόμενοι όλοι οι μαθητές τη διαφορετικότητα μεταξύ τους. Ισονομίας, ισότητας, όπου οι σεξουαλικοί προσανατολισμοί, οι διαφορετικοί ομόφυλοι, ο αμφισεξουαλικός προσανατολισμός, τα ασέξουαλα άτομα, τα άτομα, τα τρανς, θέματα ταυτότητας φύλου θα είναι ορατά. Επίσης, θέματα φυλής, χρώματος. Η κοινωνία μας έχει γίνει πολυπολιτισμική και οι περισσότερες κοινωνίες παγκοσμίως είναι πολυπολιτισμικές. Εάν θέλουμε να προλάβουμε τις διακρίσεις, τη βία, την έμφυλη βία, τον ενδοσχολικό εκφοβισμό, εάν δεν θέλουμε να βλέπουμε πλέον στους δέκτες της τηλεόρασής μας περιστατικά αυτοκτονιών, δολοφονιών ή τραυματισμών, τα οποία κουκουλώνονται κάπως από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, ενώ τα κίνητρα είναι ο σεξουαλικός προσανατολισμός. Ποτέ δεν λέμε ότι τα παιδιά ήταν γκέι, ήταν τρανς, ήταν λεσβείες. Ξέρουμε όμως, behind the scenes, ότι αυτό ήταν το κίνητρο. Γι' αυτό τιμωρήθηκαν. Και ερχόμαστε κατασταλτικά να μπορέσουμε κάπως να μαζέψουμε τα σημάζευτα, αντί να δράσουμε προληπτικά και να θέσουμε άλλες βάσεις για την κοινωνία μας. Αυτή είναι μια πολύ κρίσιμη στιγμή και πρέπει όλοι, όσοι ανήκουμε σε αυτό το χώρο προοδευτικά, ακόμα και αν έχουμε διαφορές μεταξύ μας, κοινωνία πολιτών, πολιτικοί, δημοσιογράφοι, ο γενικός πληθυσμός, να ενώσουμε δυνάμεις και να πιέσουμε προς αυτή την κατεύθυνση το Υπουργείο Παιδείας και την Υπουργό, η οποία σημειωτέν έχει δείξει πολύ καλά δείγματα γραφής. Ήταν από τους ελάχιστους πολιτικούς του Συντηρητικού Κόμματος, οι οποίοι ψήφισαν νομοσχέδια που είχαν σχέση με τα LGBT δικαιώματα. Κύριε Παθανασίου, συμφωνείτε με την ένταξη της λέξης απόλαυση αρχικά και πετάμε όσα έχει πει ο κ. Λιβανός? Απόλυτα. Συμφωνώ και με τον Γιάννη και με τον Γιάννο. Απόλυτα. Δεν μπορώ να συμφωνήσω περισσότερο. Και θέλω να τονίσω και εγώ με τη σειρά μου, ουσιαστικά αυτό που είπαμε, ότι η ορατότητα είναι το πιο σημαντικό στοιχείο. Αρχικά να πούμε ότι η πιο σημαντική λειτουργία του να γίνει αυτής της διακήρυξης είναι ότι λειτουργεί αποστιγματιστικά και αποενοχοποιητικά. Βέβαια, να το πούμε όμως και αυτό, ότι ατυχώς σε αυτή τη διακήρυξη δεν αναφέρονται συγκεκριμένα και τα άτομα που αφορά περισσότερο αυτή η διακήρυξη, δηλαδή τα άτομα των οποίων η σεξουαλικότητα και η σεξουαλική απόλαυση έχει ενοχοποιηθεί τους τελευταίους αιώνες, που είναι οι γυναίκες, οι λεσβείες, οι γκέι, τα αμφί και τα τρανς άτομα, για διαφορετικούς λόγους σε κάθε περίπτωση. Αν και το ανέφερε ο Γιάννης, ιδιαίτερη μνήα στο θέμα της ασεξουαλικότητας, γιατί ενώ η σεξουαλική απόλαυση αποτελεί ανθρώπινο δικαίωμα και σωστά, δεν πρέπει να ψυχολογοποιείται ή να παθολογιοποιείται και η έλλειψη μιας επιθυμίας για σεξουαλική δραστηριότητα ή για σεξουαλική σχέση ταυτοχρόνως. Οπότε να γίνεται και αυτό ορατό. Ένα ακόμα σημείο, το οποίο το έχουμε δει, γιατί είμαι εδώ και με την ιδιότητά μου ως επιστημονικά υπεύθυνος του 11528 της τηλεφωνικής γραμμής ψυχολογικής υποστήριξης για λεσβείες, γκέι, αμφί, τρανς άτομα, οικογένειες και εκπαιδευτικούς. Ένα πράγμα που έχουμε δει και μέσα από τη γραμμή, λοιπόν, από τα αιτήματα που έχουμε από τα σχολεία και από τις παρεμβάσεις που κάνουμε στα σχολεία, είναι πολύ συχνά η ανάγκη για επιμόρφωση έρχεται πάνω στους πληθυσμούς που δέχονται τις περισσότερες συνέπειες από την περιοθεωριοποίηση και τη στιγματοποίηση της δικής τους σεξουαλικής απόλαυσης. Σαν να είναι πολύ πιο εύκολο να απευθυνθούν στο 11528 τα σχολεία για να μιλήσουν για όλα τα θέματα. Παίζει ρόλο και η ανωνυμία σε αυτό? Παίζει ρόλο και η ανωνυμία? Όχι, αυτό δεν γίνεται. Παίζει ρόλο η ανωνυμία, βέβαια. Αλλά έχει να κάνει με το πώς πάνω στους συγκεκριμένους πληθυσμούς, τους οποίους έχουμε στιγματίσει και έχουμε ενοχοποιήσει, στους ίδιους πληθυσμούς ρίχνουμε και την ευθύνη για να αρθεί αυτό το στίγμα. Παρακαλώ.
Κύριε Ταλίκη, ναι. Θα ήθελα να προσθέσω σε αυτά που είπε η Νάνση και οι προηγούμενοι ομιλητές, ότι είναι πραγματικά πάρα πολύ σημαντική η σημασία που δίνεται στην διάσταση της απόλαυσης. Καταρχήν, γιατί αυτό μας δείχνει πώς απομακρυνόμαστε από μια πολύ μέχρι τώρα κλινική αντιμετώπιση του σεξ. Το σεξ είναι κάτι από το οποίο μπορεί να μείνεις έγκυος ή μπορεί να πάθεις σεξουαλικά μεταδιδόμενα νοσήματα. Άρα, εμείς θα σας μάθουμε πώς να μην μείνετε έγκυες και πώς να μην αρρωστήσετε. Και εκεί έκλεινε το όλο θέμα. Το ότι μπαίνει λοιπόν στο λεξιλόγιο και η έννοια της απόλαυσης ως ειδονή, έτσι, περιμένω ότι αυτό θα σημαίνει ότι όντως θα μιλήσουμε πραγματικά για το σεξ. Πρακτικές απόλαυσης, διαφορετικές κουλτούρες, διαφορετικοί ρόλοι, φαντασιώσεις, πράγματα που ο περισσότερος κόσμος που ασχολείται, εν πάση περιπτώσει, με το σεξ, έτσι, και με τον όποιο τρόπο το κάνει, σεξ με τον εαυτό μας, σεξ με κάποιους άλλους, έτσι, θα μπορεί να μιλήσει στα παιδιά, και εγώ δεν βάζω μόνο εδώ τους εφήβους, να βάλουμε, ας πούμε, στη συζήτηση ότι η κουβέντα για το σεξ δεν ξεκινάει ξαφνικά με τους εφήβους, ξεκινάει κανονικά, θα έπρεπε να υπάρχει μια ανοιχτή κουβέντα από την αρχή, έτσι, γιατί δεν κάνεις, ας πούμε, το breakthrough, έτσι. Δεν προσπερνάς, ας πούμε, έχεις φτιάξει ένα τοίχο, ας πούμε, με το παιδί, με τον μαθητή και ξαφνικά, ας πούμε, στα 13, 14, 12, έτσι, περιμένεις ότι θα το σπάσεις μιλώντας του για κάτι. Είναι κάπως αφελές αυτό, ειδικά στην εποχή, ειδικά ακριβώς. Με το ίντερνετ που λέγαμε στο πρώτο. Άρα, όντως, η απόλαυση με τον τρόπο που συζητήθηκε είναι πάρα πολύ σημαντικό πράγμα. Είναι κομμάτι αυτό που λέμε sexual citizenship. Έτσι, ένας όρος που στην διεθνή βιβλιογραφία, ας πούμε, υπάρχει εδώ και χρόνια. Για να το πεις στα ελληνικά πρέπει να κάνεις το περιφραστικό, ας πούμε. Η ιδιότητα, ναι, το δικαίωμα στη σεξουαλική απόλαυση ενός πολίτη, ας πούμε, και πρέπει να εξηγήσεις ότι η έννοια του citizenship, έτσι, έχει και το κομμάτι του sexual citizenship ή του intimate citizenship. Υπάρχουν αντίστοιχα βιβλία, έτσι, για αυτά. Οπότε μιλάμε για δικαιώματα σεξουαλικά ως κομμάτι των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, γιατί αυτό είναι κομμάτι μιας ακόμα πιο ευρείας έννοιας της ιδιότητας του πολίτη, που και τα παιδιά είναι πολίτες, άρα και τα παιδιά έχουν σεξουαλική, έτσι, αυτονομία και υποκειμενικότητα και οφείλουν να έχουν, έτσι, αυτή τη διάσταση, να τους αναγνωριστεί. Αυτό. Δύο σημειώσεις πολύ μικρές, σε συνέχεια των όσων είπε ο Γιάννος. Σε ό,τι αφορά τα θύματα bullying, για παράδειγμα, επειδή ο περισσότερος κόσμος, η ευρεία μάλλον αντίληψη του κόσμου, θεωρεί ότι αυτό είναι ένα θέμα το οποίο αφορά τη ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα. Δεν αφορά μόνο τη ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα. Θύματα bullying δεν είναι μόνο LGBTQI άτομα, είναι και νομιζόμενα άτομα λόγω χαρακτηριστικών, το οποίο προφανώς ανοίγει τη ΛΟΑΤΚΙ θεματική σε όλο το εύρος της κοινωνίας. Οπότε αυτό είναι το ένα πράγμα που θα ήθελα να πω. Και το δεύτερο, πάλι σε σχέση με την ευρύτερη αντίληψη, γιατί πολλές φορές νιώθουμε ότι όσοι ασχολούμαστε με τα δικαιωματικά της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας δεν βρίσκουμε επαφή. Να πούμε ότι τα ΛΟΑΤΚΙ δικαιώματα είναι ανθρώπινα δικαιώματα. Δεν είναι κάτι απόμακρο, είναι τα ανθρώπινα δικαιώματα και τα ΛΟΑΤΚΙ δικαιώματα. Είναι το ίδιο πράγμα. Οπότε αυτή ήταν η μόνη παρέμβαση. Να συμπληρώσω κάτι στο θέμα της απόλαυσης, μια πρόταση, ότι νομίζω ότι χωρίς αυτό δεν μπορούμε να έχουμε το ενδιαφέρον των παιδιών. Αν δηλαδή πάμε να διδάξουμε απλά τεχνικά ζητήματα, δεν νομίζω ότι μπορούμε να τραβήξουμε το ενδιαφέρον και αυτά που θα τους πούμε να τα προσέξουν και να τα κρατήσουν. Νομίζω μόνο έτσι, συνδέοντας την απόλαυση με το σεξ και ότι όλα αυτά τα λέμε, όλες αυτές τις προφυλάξεις, τις λέμε γιατί θέλουμε πραγματικά να περνάμε ωραία στο σεξ χωρίς να μας γίνεται φιάλτης. Και να προσθέσω, είναι και δικαίωμα των παιδιών και των ΛΟΑΤΚΙ παιδιών και όλων των παιδιών να είναι ορατά. Να είναι ορατά στα σχολικά βιβλία. Και παίρνω σαν παράδειγμα τη γενιά τη δική μου, τέλειωσα το σχολείο πριν από 25 χρόνια περίπου, δεν ήμασταν πουθενά. Μαθαίναμε αυτό που περνάει έμεσα το μήνυμα ότι αυτό που είσαι είναι κάτι που πρέπει να μείνει αόρατο. Ότι δεν είσαι αποδεκτός, πρέπει να μάθεις να κρύβεσαι. Όταν όλα τα παιδιά εκδηλώνουν έρωτες, συναισθήματα, αγάπη, τα πιο αθώα συναισθήματα, εσύ αμέσως κυριεύεσαι από το αίσθημα της ντροπής.
και δεν υπάρχει κανείς να σε υποστηρίξει. Αυτά τα τραύματα, γιατί αυτή είναι η εποχή που χτίζεις την αυτοεκτίμησή σου, που χτίζεις την ψυχολογία σου, που μεγαλώνεις, χτίζεις την προσωπικότητά σου, τον αυτοσεβασμό, αν θέλετε, όλα αυτά καταρακώνονται. Είναι η εποχή που δημιουργείς τεράστια τραύματα, στα οποία παλεύεις όλη τη ζωή μετά να τα ξεπεράσεις. Τα πράγματα έχουν αλλάξει πολύ από έκτοτε, αλλά ακόμα έχουμε πολύ δρόμο να διανύσουμε. Και σε αυτό, δυστυχώς, το κράτος και η πολιτεία είναι εκεί για να εφαρμόσουν τις μεγαλύτερες διακρίσεις που θα μπορούσαν να εφαρμόσουν στα παιδιά. Τα παιδιά, προκειμένου να είναι ορατά στα σχολικά βιβλία, να έχουν κάποια συγκεκριμένα χαρακτηριστικά. Να είναι λευκά και straight. Το ίδιο ισχύει και τώρα, σε σχέση με τα 25 χρόνια πριν που είπες. Και ακόμα και τώρα όμως. Και τώρα, και τώρα τα βιβλία είναι τα ίδια. Στην κοινωνία έχει γίνει αλλαγή. Στην εκπαιδευτική, στην ύλη δεν έχει γίνει κάτι. Συγγνώμη, να πω και εγώ κάτι για το θέμα της απόλαυσης θα ήθελα. Εγώ προτιμάω να χρησιμοποιώ την έννοια της χαράς. Μου φαίνεται πιο άμεσο και πιο πρωτογενές. Αλλά πριν πω γι' αυτό, θέλω να κάνω κάτι να επισημάνω ότι πολύ σωστά όλοι μας φτάνουμε σε ένα σημείο πια, μετά από μια μικρή κουβέντα, να καταλήγουμε στον πυρήνα της ιστορίας, που δεν είναι τελικά η σεξουαλική αγωγή, αλλά είναι η αγωγή. Όσο αφορά τη σεξουαλική αγωγή, λοιπόν, υπάρχει, ας πούμε, αυτό το κομμάτι που είπε και η κυρία Τσαλίκη, που έχει να κάνει με την αντισύλληψη, ξέρω εγώ, μη γεννήσω, μην αρρωστήσω, με το προφυλακτικό. Εκεί υπάρχει ένα θέμα, βέβαια, γιατί ξέρουμε πολύ καλά ότι όσο και καλά να ξέρουμε όλα αυτά τα πράγματα, όσο και καλά να ξέρει ένα παιδί, ας πούμε, ή ένας έφηβος ή ένας νέος ενήλικος, ότι το προφυλακτικό είναι σημαντικό στη χρήση του για τους εξής λόγους, παρόλα αυτά μπορεί να μην το χρησιμοποιήσει, όπως και ένας μοτοσυκλετιστής δεν θα χρησιμοποιήσει το κράνος, ενώ ξέρει πάρα πολύ καλά και εκείνος με τη σειρά του ποια είναι το ωφέλη από τη χρήση του κράνους. Αυτό είναι μια ιστορία, λοιπόν. Αλλά από εκεί και πέρα, το πιο σημαντικό κομμάτι της σεξουαλικής αγωγής είναι ασφαλώς η αγωγή και η δυνατότητα των παιδιών, η δυνατότητα γενικά των εκπαιδευόμενων, γιατί η σεξουαλική αγωγή αστεία δεν απευθύνεται μόνο σε παιδιά, η δυνατότητα των εκπαιδευόμενων να σχετίζεται λειτουργικά με άλλους ανθρώπους. Έτσι. Αυτό παλεύουμε και αυτό δουλεύουμε επί της ουσίας και νομίζω ότι αυτό είναι ο πυρήνας του θέματος. Τώρα, όσο αφορά τη χαρά, γιατί είπα ότι εγώ επιμένω να τη λέω χαρά, είναι επίσης ένα πολύ χαρακτηριστικό παράδειγμα. Ο σύγχρονος άνθρωπος, ο Φρόιντ, έχει γράψει ένα βιβλίο που νομίζω τα λέει όλα στον τίτλο του. Λέει «Ο πολιτισμός, πηγή δυστυχίας». Εγώ που δουλεύω αρκετά χρόνια, μην σας πω καλύτερα πόσα, με παιδιά, βλέπω πόσο νωρίς ένα παιδί είναι ενοχοποιημένο, όχι μόνο για τον ερωτισμό του, γιατί χαίρεται. Πόσο πολύ νωρίς συνδέεται η χαρά με μια ενοχή. Γιατί έφαγες πολύ, γιατί διάβασες λίγο, γιατί κοιμήθηκες λίγο, γιατί κοιμήθηκες πολύ. Γιατί διάβασες, γιατί δεν διάβασες, γιατί γέλασες, γιατί δεν γέλασες και ούτω καθεξής. Για να μπει η σεξουαλική αγωγή στο σχολείο, γιατί άκουσα και αυτό και μου σηκώθηκε τρίχα, το έχω ακούσει και τις προάλλες, ότι θα μπει σαν μάθημα. Δηλαδή θα παίρνουμε βαθμό στη σεξουαλική αγωγή. Έτσι. Είμαι βέβαιος ότι αυτός που θα παίρνει το 20 θα είναι ο χειρότερος. Είναι αυτός που έχει κάτσει όλη την ημέρα. Έτσι δεν είναι. Λοιπόν, είναι φοβερό. Χρειαζόμαστε μια δραστηριότητα. Δεν χρειαζόμαστε ακόμα ένα μάθημα. Οπότε πώς το προτείνετε, πόσο εκπαιδευτικός θα διδάσκει σωστά τη σεξουαλική αγωγή, αν υπάρχει σωστά σε όλο αυτό? Ο εκπαιδευτικός, οι ευαισθητοποιημένοι εκπαιδευτικοί που θέλουν να δουλέψουν στη σεξουαλική αγωγή με δραστηριότητες, γιατί με μαθήματα θα πάνε όλοι. Θα πάει και ο θεολόγος, θα πάει και ο φιλόλογος, θα συμπληρώνει ώρες. Υπάρχουν σχολεία, ας πούμε, που έχουν ένα φιλόλογο, ένα μαθηματικό και ένα φυσικό, ξέρω, ένα κάτι. Εκεί θα το κάνει το μάθημα όποιος βρεθεί. Λοιπόν, οι ευαισθητοποιημένοι όμως εκπαιδευτικοί, που μπορεί να είναι θεολόγοι, φιλόλογοι, οτιδήποτε, και που τους ενδιαφέρει να δουλέψουν σε δραστηριότητες σεξουαλικής αγωγής, αυτοί υπάρχουν παντού και μπορώ να σας πω και ότι οι περισσότεροι από αυτούς είναι ήδη εκπαιδευμένοι. Και με μια μικρή εποπτεία
μπορούν ας πούμε, να κάνουν θαύματα αυτοί οι άνθρωποι. Είναι σημαντικό. Δηλαδή, η σεξουαλική αγωγή δεν είναι πληροφορία. Την πληροφορία τα παιδιά όντως μπορούν να τη βρουν στο ίντερνετ πολύ πιο εύκολα από όσο φανταζόμαστε. Και πιθανότατα την έχουν. Και διαστρεβλωμένα όμως. Ναι, χρειάζεται ένας καθηγητής. Χρειάζεται ένας εκπαιδευτικός. Όχι, δεν λέω ότι δεν χρειάζεται. Να μεσολαβήσει. Λέω ότι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι του σχολείου είναι, το είπε και ο Γιάννος πριν, το τονίζω και ακόμα περισσότερο, είναι το να βλέπει τα παιδιά. Τα παιδιά εμπλέκονται, συμμετέχουν σε κάτι όταν τα αναγνωρίζουμε με όλες τις ταυτότητες που έχουν. Είτε αυτό είναι παιδί μιας queer οικογένειας, η αναγνώριση δηλαδή ότι υπάρχουν queer οικογένειες που είναι τόξο. Είτε αυτό είναι ένα παιδί που φέρει μια πραγματικότητα ή μια ταυτότητα που δεν είναι η mainstream. Θα μπορούσε να είναι, και φεύγουμε τώρα από σεξουαλικό προσανατολισμό και ταυτότητα φύλου. Η σεξουαλική αγωγή είναι εξίσου πολύτιμη και για ένα αγόρι, για παράδειγμα, το οποίο δεν απολαμβάνει τόσο πολύ το σεξ. Ή για ένα κορίτσι που μπορεί να έχει περισσότερους σεξουαλικούς συντρόφους, περισσότερους σεξουαλικούς συντρόφους από αυτά που είναι κοινωνικά αποδεκτό. Αν έχουμε εκπαιδευτικούς που δεν τους έχουμε επιμορφώσει κατάλληλα και δεν τους στηρίζουμε κατάλληλα για να κάνουν αυτές τις συζητήσεις, η αμηχανία η δικιά τους θα μεταφερθεί κατευθείαν στα παιδιά και μετά θα έχουμε το φαινόμενο της γαλαρίας. Και εδώ δεν είναι η μετάδοση πληροφορίας. Είναι η αμηχανία για αυτό που συζητάμε. Οπότε, και το να γίνει ένα μάθημα, προφανώς πολύ συχνά θα γίνει από ανθρώπους, έτσι όπως είναι τα πράγματα αυτή τη στιγμή, που είναι εντελώς ακατάλληλοι ενδεχομένως να το κάνουν. Το θέμα είναι τι κάνουμε για να το προλάβουμε αυτό. Εδώ θα έχω μια μικρή διαφωνία σε αυτό που λέτε το τελευταίο. Γιατί υπάρχει μια πια προϊστορία εκπαίδευση των εκπαιδευτικών, πολλών εκπαιδευτικών, και τώρα δεν ξέρω τι λέτε κι εσείς, ας πούμε, σε αυτό, έτσι δεν είναι. Υπάρχουν πολλοί εκπαιδευτικοί που έχουν κάνει μια σειρά από βιωματικά μαθήματα, ξέρουν να δουλεύουν σε ομάδες. Νομίζω ότι, και γι' αυτό λέω, με ένα καλό δίκτυο, ας πούμε, μια ανασυγκρότηση σχετική αυτού του δικτύου των υπευθύνων αγωγής υγείας κλπ. Νομίζω ότι μπορεί να δουλέψει. Το λέω αυτό γιατί το βρίσκω λίγο άδικο να λέμε πώς θα αφήσουμε τα παιδιά τώρα σε αυτούς. Τα αφήνουμε τα παιδιά έτσι κι αλλιώς σε αυτούς τους ανθρώπους. Και τα εμπιστευόμαστε σε αυτούς τους ανθρώπους. Πολύ περισσότερο θα τα εμπιστευτούμε σε αυτούς τους πρωτοπόρους εκπαιδευτικούς που μπαίνουν στη διαδικασία να κάνουν κάτι ξεχωριστό. Παρεπτόντως, ξέρετε ότι τα τελευταία χρόνια στο σχολείο υπάρχει αυτή η εβδομάδα, πώς τη λένε, κυρία Σκαρπίδη? Θεματική. Η θεματική εβδομάδα. Στα γυμνάσια μόνο. Στα γυμνάσια. Λοιπόν, ξέρετε που έχει καταντήσει αυτή η εβδομάδα? Ξέρετε? Γελάω, ναι, ξέρουμε, γιατί εμείς καλούμαστε και πάμε. Α, μπράβο. Λοιπόν, οπότε, πέστε το λοιπόν. Και εδώ φυσικά και υπάρχουν εκπαιδευτικοί που έχουν γράψει πάρα πολλές ώρες επιμόρφωσης και έχουν κάνει και πάρα πολλές ώρες προσωπικής δουλειάς. Ναι. Το θέμα είναι ότι θα πρέπει να δημιουργηθεί ένα πλαίσιο στο οποίο να μην έγκυται στην προσωπική ευθύνη που έχει κάθε επαγγελματίας εκπαιδευτικός για τη δουλειά του, η επιμόρφωση και η εκπαίδευση. Και χρειάζεται να είναι πλαισιωμένος ο εκπαιδευτικός. Ασφαλώς. Αυτό λέω. Και σε σχέση με τη θεματική εβδομάδα, το ξέρουμε. Γιατί τι γίνεται λοιπόν στη θεματική εβδομάδα? Λοιπόν, ακριβώς μιλάω. Γιατί από το 11-5-28 έχουμε δεχτεί και δεχόμαστε κάθε χρονιά αιτήματα να πάμε να μιλήσουμε εμείς στα παιδιά για αυτά τα θέματα. Ναι. Και το πιο εντυπωσιακό από όλα είναι ότι πολύ συχνά μας εμπιστεύονται χωρίς καν να μας τσεκάρουν με οποιονδήποτε τρόπο. Γιατί πρέπει να καλύψουν τις ώρες. Όχι μόνο γι' αυτό. Γιατί νιώθουν ότι εμείς είμαστε εκπαιδευμένοι και μπορούμε να κρατήσουμε ένα πλαίσιο, το οποίο εκείνοι νιώθουν ότι είναι εντελώς ξεκρέμαστοι. Έχω μεγάλη εκτίμηση και μεγάλο σεβασμό για τη δουλειά που κάνουν οι εκπαιδευτικοί στα σχολεία. Αυτή η θεματική εβδομάδα που είναι υποτίθεται μια προσπάθεια. Πώς έχει καταντήσει? Εσείς τι λέτε? Πρώτα απ' όλα δεν έχει μόνο αυτόν τον άξονα. Έτσι. Είναι ένας άξονας που δεν τον επιλέγουν σωστά. οι μεγάλοι και είναι εκεί, αυτό υποτίθεται ότι έχει μπει στα γυμνάσια. Νομίζω ότι είναι και μια κατά κάποιο τρόπο προτροπή αντίστοιχων, ας πούμε, έτσι, μηχανισμών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ας πούμε. Έχει μπει λοιπόν στα γυμνάσια για να κάνουν τα παιδιά, για να ανοίγουν, ας πούμε, τα ενδιαφέροντά τους και να ασχολούνται και με άλλα θέματα, έτσι δεν είναι? Και έχει καταντήσει να είναι, ξέρω εγώ, διαλέξεις, δηλαδή πάμε πολύ πίσω, διαλέξεις κάποιων ανθρώπων, ας πούμε, που είναι από την περιοχή ή από κάπου αλλού, που τα παιδιά βέβαια δεν ενδιαφέρονται, δεν ασχολούνται. Εντάξει, μπορεί να υπάρχουν και φωτεινές εξαιρέσεις, φαντάζομαι, αλλά γενικά όμως αυτό συμβαίνει, έτσι δεν είναι? Κυρία Σκαρπίδη, εσείς ως εκπαιδευτικός, ακούτε να συζητάνε τόση ώρα για το μέσο εκπαιδευτικό, πρέπει να μας πείτε κι εσείς.
Εγώ θεωρώ ότι συμφωνώ με το ότι υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι που είναι ευαισθητοποιημένοι. Χρειάζονται όμως σίγουρα πάρα πολύ επιμόρφωση. Χρειάζεται επιμόρφωση και επίσης αυτό εισαγωγή στην παιγνιώδη μάθηση. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό, νομίζω, γιατί στο σχολείο το έχουμε ξεχάσει τελείως το παιχνίδι. Όπως έχουμε ξεχάσει και το σώμα. Δεν μιλάμε καθόλου για αυτά τα πράγματα. Οπότε θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό και αυτό που ρώτησες πριν, ότι πώς πρέπει ένας εκπαιδευτικός, τι πρέπει να ξέρει για αυτά τα θέματα, ώστε να μπορεί να ξεκινήσει. Θεωρώ ότι είναι αρκετά ευρύ αυτή η επιμόρφωση. Γιατί όπως είπαμε και οι ομιλητές στα προηγούμενα sessions, η ολιστική σεξουαλική διαπαιδαγώγηση έχει πάρα πολλές θεματικές. Και άρα σε όλες αυτές τις πτυχές ένας εκπαιδευτικός, μία εκπαιδευτικός πρέπει να είναι ενημερωμένες και ενημερωμένοι. Και όμως ο κάθε ένας και κάθε μια ξεχωριστά να εξετάσει τις προκαταλήψεις αιώνων που μας εμποδίζουν να σκεφτούμε λογικά. Αυτό νομίζω είναι το πιο σοβαρό και άρα οι επιμορφώσεις πρέπει να έχουν και αυτό το κομμάτι, την αμφισβήτηση δηλαδή των προκαταλήψεων που σχετίζονται με τα φύλα και τη σεξουαλικότητα, γιατί χωρίς αυτό πραγματικά θα αναπαράγουμε τα ίδια μέσα από ένα διαφορετικό πλαίσιο. Και εγώ το θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό. Συμφωνώ πάρα πολύ ότι αυτός είναι ένας πολύ μεγάλος κίνδυνος, το να αρχίσουμε να μιλάμε για αυτά μέσα στα σχολεία, χωρίς να έχουμε δει αυτό το κομμάτι των προκαταλήψεων και χωρίς να έχουμε εκπαιδευτεί ώστε να μάθουμε τα παιδιά να κρίνουν και να αξιολογούν τις πληροφορίες που δέχονται. Γιατί αυτό είναι το βασικό. Γιατί δεν μπορούμε να πιάσουμε τα πάντα. Αυτή τη στιγμή η πληροφορία είναι καταιγιστική. Δεν μπορούμε να ασχοληθούμε με ένα-ένα. Πρέπει να μάθουν τα παιδιά να κρίνουν και να σκέφτονται και να αξιολογούν. Οπότε όλα αυτά είναι αρκετά σύνθετα και η επιμόρφωση αυτή είναι και αρκετά, νομίζω, πρέπει να είναι και μεγάλη σε χρόνο. Ωστόσο, όλοι και όλες μας, αυτό δεν θέλω να το πω σαν κάτι αποθαρρυντικό, γιατί θεωρώ ότι όλοι και όλες μας μπορούμε να ξεκινήσουμε από αύριο. Να αμφισβητούμε τα στερεότυπα, τα δικά μας, τα έμφυλα, και να ξεκινήσουμε τις συζητήσεις. Δηλαδή, ας ανοίξουμε το διάλογο. Δεν χρειάζεται να τα ξέρουμε όλα, δεν χρειάζεται να είμαστε ειδικοί και ειδικές. Μπορούμε απλά να αφήσουμε τα παιδιά να μιλήσουν, να εκφραστούν, να πούν τι θέλουν να μάθουν. Και να τους πούμε ότι δεν ξέρουμε, ότι θα μάθουμε κι εμείς σιγά-σιγά και ότι πάμε μαζί σε αυτό. Κύριε Χατζημουράκη, εδώ και ώρα προσπαθείτε. Θέλω να κάνω ένα σχόλιο, αλλά με έχουν προλάβει. Μιλάμε τόση ώρα για τα παιδιά, χωρίς πραγματικά να τους ζητάμε και τη γνώμη τους. Δηλαδή, για μένα είναι πολύ σημαντικό. Δεν θέλω να φύγω από αυτό το χώρο σήμερα και να μην το πω. Συμφωνώ πάρα πολύ με την Άνση και με όλους τους συναδέλφους ότι μιλάει για ένα πλαίσιο. Ένα πλαίσιο όμως το οποίο να μην κάνει 100 χρόνια να επικαιροποιηθεί. Θα πω κάτι από τη δική μας εμπειρία. Καταθέσαμε στο Υπουργείο Παιδείας ένα εξαιρετικό πρόγραμμα το οποίο ήταν διαδραστικό. Έπρεπε να βάλει τα παιδιά στο να ανακαλύψουν τι σημαίνει HIV/AIDS, να μπορούν να δέχονται ερωτήσεις, να μην βαριούνται, να μην είναι μια παρουσίαση που άντε λες να τελειώσει, να σηκωθεί να φύγει ο άλλος. Και τελικά συνειδητοποιήσαμε το βιβλίο της βιολογίας από το 2001 αναφέρει ότι το HIV είναι θανατηφόρο νόσημα, παίρνεις μόνο αζετέ, πεθαίνεις, μεταδίδεται από τη μετάγγιση αίματος και διάφορα τέτοια. Δηλαδή, οι όποιες πρωτοβουλίες γίνονται κατά καιρούς και ένα πλαίσιο, το οποίο πλαίσιο έχει μπει από το Υπουργείο Παιδείας και το οποίο είναι αξιόλογο. Σου λέει ότι για να μπεις μέσα σε μία τάξη θα πρέπει να ακολουθήσεις 1, 2, 3, 5, 10. Ναι, αλλά αν το ήδη υπάρχον εκπαιδευτικό υλικό δεν έχει επικαιροποιηθεί, είναι σαν να κάνω μία τρύπα στο νερό, κυριολεκτικά δηλαδή. Και αυτό το ότι είναι σημαντικό, θέλω να το ξαναπώ, sorry για το πάθος μου, αλλά μου βγήκε τώρα, είναι. Πρέπει να έχουμε και τη γνώμη των παιδιών. Δεν είναι τα παιδιά... Δηλαδή, δεν θα ήθελα για κανένα λόγο να δημιουργείται αυτή η απόσταση. Εμείς οι ειδικοί που μαζευόμαστε ή άλλοι τόσοι. Και η πρόθεση αυτής της ημερίδας προφανώς δεν ήταν αυτή. Δεν καλέσαμε τα παιδιά εδώ, γιατί δεν νομίζω ότι τους κάναμε και καλό να μας ακούγανε. Δηλαδή, θα ήταν κάπως αποθαρρυντικό. Αλλά νομίζω πως όλοι όσοι είναι εδώ και στο πρώτο session και τώρα έχουν μια έμεση επαφή με τα παιδιά. Οπότε είναι μια πρώτη συζήτηση στην πραγματικότητα. Τώρα, έχουμε μιλήσει για αρκετούς ελέφαντες στο δωμάτιο, για θεσμούς, για εκκλησία, για εκπαιδευτικό σύστημα. Θέλω να ρωτήσω την κυρία Τσαλίκη και εκ του ρόλου της ως καθηγήτρια ΜΜΕ για το ρόλο που παίζουν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης στην Ελλάδα στο θέμα σεξουαλικότητας, σεξουαλικής διαπαιδαγώγησης, το πώς οι νέες γενιές και οι παλιότερες διαμορφώνονται μέσα από το πλαίσιο που θέτουν
τα αποδυναμωμένα βέβαια τα social media, αλλά αρκετά δυνατά και πάλι media. Ωραία. Μεγάλη θεματική ανοίγεται. Άμα πάρουμε τα πιο παραδοσιακά μέσα και πάρουμε το κομμάτι πώς αναπαρίστανται κάποια πράγματα, πώς γίνεται ένας δημόσιος διάλογος για τη σεξουαλικότητα, πολλές φορές έχεις μέσα που είναι πιο συντηρητικά και άρα είναι, ας πούμε, αντιχούν τις στερεοτυπικές, τις προκαταλήψεις, ας πούμε, και όλα τις ταμπάσεις, ας πούμε, που έχει η κοινωνία. Υπάρχουν βεβαίως και μέσα που είναι πιο συμπεριληπτικά και έτσι αγκαλιάζουν, ας πούμε, όλα τα παιδιά, ανοίγουν την κουβέντα και φέρουν έτσι μια διαφορετική φωνή. Έχεις ένα άλλο κομμάτι μέσων, έτσι, να δούμε δηλαδή το περιεχόμενο των μέσων, σαν μιλώντας, πούμε, για σειρές, έτσι. Όσο πιο κοντά στο σήμερα είμαστε, μπορεί κανείς, ας πούμε, να βλέπει μια διάθεση, μπορεί να δει έτσι μια διάθεση να ανοίξει έτσι, αυτός ο διάλογος που υπάρχει στην κοινωνία, να υπάρχει μεγαλύτερη ανεκτικότητα, να βλέπουμε ρόλους, βλέπουμε χαρακτήρες, βλέπουμε σεξουαλικότητες, έτσι, βλέπουμε πολλά διαφορετικά πράγματα σε σχέση, ας πούμε, με το πώς τα βλέπαμε 20 χρόνια πίσω. Αν, ας πούμε, θυμηθούμε τους Απαράδεκτους, έτσι, που ήταν από τις πρώτες σειρές στην Ελλάδα, κωμικές, ας πούμε, που φέρανε έναν γκέι χαρακτήρα και, ας πούμε, τον είχαν σχετικά σε ένα θετικό πλαίσιο, όμως, κοιτώντας το σήμερα, το χτες, έτσι, βλέπουμε ότι ο χαρακτήρας αυτός είχε πολλές φορές μία θέση, ας πούμε, καρικατούρας. Ναι, γελούσαμε πολλές φορές με αυτό. Έλεγε κάποια πράγματα, αλλά γενικώς, εντάξει, ήταν και κομμάτι της εποχής της οποίας, ας πούμε, υπήρχε. Επίσης, σήμερα... συγγνώμη, είναι πολύ πιο εύκολη πρόσβαση πλέον σε μη ελληνικά σύριαλ μέσα. Ναι, γι' αυτό και πλέον... Και τώρα ακριβώς αυτό θα το άνοιγα, ότι πλέον και στην Ελλάδα, έτσι, έχουμε τη δυνατότητα, κυρίως μέσα από τα online media, έτσι, πρόσβαση σε περιεχόμενο ξενόγλωσσο, όπου οι χαρακτήρες, ας πούμε, εναλλακτικών σεξουαλικού προσανατολισμού είναι κομμάτι της καθημερινής μας ζωής, έτσι, και είναι πρωταγωνιστές, δεν τους βλέπουμε, ας πούμε, μέσα από τη σχέση καλού-κακού, έτσι. Είναι ο άνθρωπος της διπλανής πόρτας, έτσι, και έχουν πια περάσει σε αφηγήσεις πάρα πολύ ζωντανές και πολύ δημοφιλείς. Άρα, βλέπουμε δηλαδή, για να αρχίσω έτσι να το φτάνω σε ένα σημείο. Υπάρχει λοιπόν ένας ρόλος πολύ συστηματικός. Υπάρχει ένα ρόλο σημαντικός που παίζουν τα μέσα, είτε στην pop-popular μορφή τους, εφημερίδες, blogs, έτσι, που μπορούν να συζητάνε, να κατακρίνουν, έτσι, να περιφρονούν πολλές φορές, να υποδαβλίζουν κάποιες καταστάσεις, γιατί υπάρχει και αυτό. Υπάρχει και η περίπτωση λοιπόν των δημοφιλών, ας πούμε, μαζικών μέσων, πιο μαζικών μέσων, που είναι πιο συμπεριληπτικά. Σίγουρα υπάρχει πολύς χώρος για να δουλέψουν τα μέσα. Δηλαδή, εγώ θα ήθελα τα μέσα να είναι κοντά μας. Μερικές φορές βλέπω μια έτσι, ηγεμονική αντίληψη, π.χ. ειδικά σε ό,τι έχει να κάνει, ας πούμε, με την πρόσβαση των παιδιών, ας πούμε, στην πορνογραφία. Έτσι, είναι μια μακρά ιστορία, ας πούμε, που η πορνογραφία πάντοτε συζητιέται με ένα πολύ φοβικό τρόπο, πάρα πολύ τιμωρητικό. Είναι ας πούμε, τα παιδιά που βλέπουν πορνογραφία και τι παθαίνουν και πόσο βλάπτονται και πόσο άσχημα τους επηρεάζει και τους κάνει κακούς ενήλικες και δεν μπορούν να κάνουν σχέσεις και αυτό, οι σεξιστικές συμπεριφορές και βίαιες συμπεριφορές κτλ. Πάρα πολλές φορές μέσα, mainstream, ας πούμε, μέσα, υιοθετούν, ας πούμε, αυτή την κυρίαρχη άποψη. Προφανώς εγώ είμαι αντίθετη σε αυτή την άποψη, γιατί υπάρχει η επιστημονική έρευνα που δείχνει ότι, και θα το αναφέρω ίσως αργότερα αν έχουμε την ευκαιρία, έρευνες σε Φιλανδία, σε Αυστραλία, που δουλεύουν με νέους
ανθρώπους, δηλαδή 13, 14, 15 χρονών αγόρια και κορίτσια σε σχέση π.χ. με την πορνογραφία και τις αναπαραστάσεις, ξέρουμε πια ότι υπάρχουν θετικά πράγματα, ότι η πορνογραφία μπορεί να λειτουργήσει και να έχει επεκπαιδευτικό στόχο, ειδικά για άτομα από την LGBTQI κοινότητα, που τους δίνει την αίσθηση της αμοιβαιότητας με της κοινότητας, ότι υπάρχουν πρακτικές που δεν είναι έτσι κάπου στο κενό, έτσι, ότι είναι αποδεκτές. Αυτές είναι από τις τελευταίες έρευνες που έχουν βγει, ας πούμε, στην Αυστραλία. Αυτού του τύπου η επιστημονική έρευνα, ο επιστημονικός λόγος, πάρα πολύ δύσκολα έχει θέση στα μέσα, στις εφημερίδες. Αυτό που συνήθως, ας πούμε, βλέπεις είναι μία αναπαραγωγή του πόσο κάποια πράγματα κάνουν κακό στα παιδιά και πώς, ας πούμε, θα πρέπει τα παιδιά να προφυλαχτούν από αυτό. Πόσο κακό είναι, εδώ λίγο ο κύριος Κοντζαμάνης, δεν ξέρω, μπορεί να διαφωνήσει, πόσο κακό είναι το διαδίκτυο και τα online μέσα που δίνουν πρόσβαση στα παιδιά σε μία σεξουαλική γνώση την οποία δεν μπορούν να διαχωρίσουν και από την οποία πρέπει να προστατευτούν. Εμείς όμως, και εδώ φέρνω την κουβέντα σε 2-3 σημεία έτσι που υπόθηκαν πριν, εμείς ξέρουμε, γιατί δουλεύουμε με παιδιά, όχι μόνο στην Ελλάδα, ευρύτερα η ακαδημαϊκή κοινότητα που δουλεύει με ακροατήρια, έτσι, με παιδιά. Δηλαδή, εμείς μιλάμε με εφήβους και παιδιά και ξέρουμε ότι τα παιδιά όντως έχουν κρίση, όντως μπορούν και ξεχωρίζουν, έτσι, ανάμεσα στο ότι αυτό είναι μία αναπαράσταση, έτσι, είναι ένα media text, είναι ένα κείμενο, ας πούμε, των ΜΜΕ, και αυτό είναι το πραγματικό σεξ. Αυτός είναι ο πραγματικός κόσμος που έχει κάποιες αξίες, που έχει κάποια πιστεύω, που εγώ πώς μεταφράζω, πώς προσαρμόζω τη δική μου σεξουαλικότητα, ηθική, ας πούμε, έτσι. Μπορεί να χρησιμοποιώ κάποιο ΜΜΕ, έτσι, για να παρουσιάσω τον εαυτό μου, για να εκφράσω κάποια πράγματα, για να σχολιάσω κάτι, έτσι. Αλλά μπορώ και να διαχωρίζω ποιο είναι το πραγματικό και ποιο είναι η αναπαράσταση. Προφανώς εδώ έχει ένα πολύ σημαντικό το θέμα της παιδείας και της αγωγής και της ευρύτερης κουλτούρας, μια που αναφέρεται τα κοινωνικά μέσα, έτσι, γιατί πρέπει να μάθουμε στα παιδιά, π.χ. τους καλούς τρόπους στα social media, έτσι. Δηλαδή, αντί, ας πούμε, π.χ. να λέμε πόσο κακό είναι το sexting και πόσο, ας πούμε, ανήθικο, δεν ξέρω, και πόσο κακά κορίτσια είναι τα κορίτσια που κάνουν sexting, καλό είναι, ας πούμε, να συζητήσουμε θέματα εμπιστοσύνης, αμοιβαιότητας, συγκατάθεσης, έτσι, του τι δίνεις εκεί έξω, έτσι, να είναι συνειδητή η διαχείριση του περιεχομένου και του εαυτού από τα παιδιά. Και κλείνω εδώ, γιατί νομίζω μονοπόλησα. Κύριε Παγιανόπουλε, επιστρέφουμε λίγο στα ΜΜΕ, επειδή έχετε κι εσείς μια σχέση. Ποια είναι η άποψή σας για το ρόλο που παίζουν? Κοιτάξτε, καταρχήν θα έλεγα να αντιμετωπίσουμε τα ΜΜΕ ως κομμάτι μιας ενιαίας εικόνας. Δηλαδή, σε οποιοδήποτε επίπεδο τα ΜΜΕ έχουν απλές ή πεπλεγμένες σχέσεις, είτε οικονομικές, είτε πολιτικές, είτε σε οποιοδήποτε βαθμό, καταρχήν, το οποίο μπορεί να τους δίνει ή όχι κατεύθυνση. Και κατά δεύτερον, να απαρτίζονται από άτομα, από ανθρώπους. Από ανθρώπους οι οποίοι μεγάλωσαν μέσα στην ίδια κοινωνία που μεγαλώσαμε κι εμείς. Και οι άνθρωποι αυτοί, αυτό το οποίο βρίσκονται σε μία θέση και αυτό το οποίο εκφράζουν, είναι αυτό το οποίο έχουν μάθει να εκφράζουν ή αυτό το οποίο πουλάει, σε κάθε περίπτωση. Ή συνδυασμό των δύο. Οπότε, θεωρώ ότι ξαναγυρίζουμε, είναι μια ερώτηση που μας ξαναγυρίζει στην αρχή, διότι αυτό το οποίο διαφαίνεται μέσα από τα mainstream τουλάχιστον media τα οποία υπάρχουν, είναι μια σοβαρή έλλειψη παιδείας στο πώς αντιμετωπίζουν το κομμάτι της σεξουαλικότητας, του σεξ, της ταυτότητας φύλου. Συγκεκριμένα ακριβώς επειδή είναι η δουλειά μου, τουλάχιστον μία φορά την εβδομάδα, και νομίζω χάνουμε και πάρα πολλά πράγματα, έχουμε ομοφοβικό λόγο ή τρανσφοβικό λόγο στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Είτε από δημοσιογράφους, το οποίο κατά τη γνώμη μου είναι ανεπίτρεπτο, είτε και από πολιτικούς, το οποίο εντάξει, ας μην το συζητήσουμε τι είναι. Το θετικό νομίζω όμως όλο αυτό είναι ότι η δεκαετία του 90, στην οποία και εγώ μεγάλωνα, ήταν κυρίαρχη από ρατσιστικό λόγο. Ναι. Στα media και σε mainstream. Απλά δεν είχε αντιδράσεις λόγω της έλλειψης social media ή λόγω της κοινωνίας. Ήταν
χωνευόταν πιο εύκολα όλο αυτό. Πλέον, ο ρατσιστικός λόγος και πάλι υπάρχει σε ορισμένα μίντια, αλλά δεν μένει αναπάντητος. Πρέπει να, εγώ το σημειώνω ως θετικό, ως μια αισιόδοξη και ελπίζω όχι ούτε αφελή μάλλον προσέγγιση. Αυτό είναι μια γενική ερώτηση την οποία θέτω. Έμενε αναπάντητος ή απλά τώρα έχουμε δυνατότητα να δούμε και την απάντηση? Όπως βέβαια και το να δούμε και τη δήλωση ή την εκάστοτε ερώτηση. Ταυτόχρονα δηλαδή, αυτό το συζητάμε πάρα πολύ στο 11.528, γιατί πραγματικά είναι ακρογωνιαίος λίθος. Θέλουμε να φτάσουμε ουσιαστικά με τη γραμμή στήριξης σε όλη την Ελλάδα, όπου πραγματικά υπάρχει πρόβλημα. Προφανώς δεν μπορούμε να το κάνουμε και γνωρίζουμε ότι δεν μπορούμε να το κάνουμε. Και αυτό το οποίο συζητάμε είναι ότι έχουμε περισσότερα, ας πούμε, ομοφοβικά περιστατικά ή τρανσφοβικά περιστατικά. Περισσότερες περιπτώσεις που τα άτομα δέχονται βία ή διακρίνονται. Ή και λιγότερες. Απλά το θέμα είναι ότι τώρα απλά έχουμε μία πληροφορία. Ακριβώς. Μία πληροφορία η οποία όμως και πάλι μέσα σε όλο αυτόν τον καταιγισμό πληροφοριών είναι ασαφής. Είναι ασαφής γιατί πρώτον δεν έχει με κάτι να συγκριθεί και δεύτερον δεν είναι μετρήσιμη. Ουσιαστικά, δηλαδή στα δικά μας θέματα η πληροφορία είναι μη μετρήσιμη. Δεν έχει γίνει ποτέ κάποια διαδικασία μέτρησης. Οπότε δεν είμαι πάρα πολύ σίγουρη. Δεν ξέρω αν συμφωνώ ή διαφωνώ. Ναι. Είναι και αυτή στον αέρα η γνώση, γιατί δεν μπορεί να μετρηθεί ως data συγκεκριμένο, ως δεδομένο. Και κατ' επέκταση δεν έχουμε τρόπο πραγματικά να το αντιμετωπίσουμε στρατηγικά, για να το πω έτσι. Ναι. Αν μου επιτρέπετε, θα ήθελα να βάλω έναν χρονικό ορίζοντα. Αν μου επιτρέπετε, κατά τη δική μου γνώμη, θα ήταν λίγο... Επιτρέψτε μου για τη λέξη που θα χρησιμοποιήσω, θα ήταν λίγο αστείο να γυρίσουμε και να πούμε μαζευόμαστε 10 άνθρωποι πολύ δημιουργικοί και ξεκινάμε σε ένα χρόνο από τώρα να έχουμε σεξουαλική διαπαιδαγώγηση στα σχολεία. Εγώ από τη δική μου πλευρά θα πρότεινα να πηγαίναμε σε ένα βάθος πενταετίας με πιλωτικές εφαρμογές επί της ουσίας και στο σύνολο των σχολείων 1, 3, 5. Τρέχουμε ένα πρόγραμμα ένα χρόνο να δούμε που μπάζει, που έχει νερά, που πρέπει να βελτιώσουμε κάτι. Τι μαθητές θέλουμε? Θέλουμε έναν παθητικό παρατηρητή που θα... Είπατε πολύ χαρακτηριστικά πριν λίγο, θα βαθμολογείτε στο μάθημα, να το γρασάρουμε, να το ισιώσουμε λίγο και τελικά αυτό να δοθεί στο ελληνικό εκπαιδευτικό σύστημα, να προσαρμοστεί για ειδικούς πληθυσμούς, που επίσης θα πρέπει να αναφέρουμε αυτό το πράγμα, έτσι ώστε να προλάβουμε τυχόν λάθη τη γενέση. Εγώ αυτό θα ήθελα να πω. Δεν χρειάζεται... Ναι, πρέπει να γίνει χθες η εισαγωγή του μαθήματος, αλλά δεν χρειάζεται να βιαστούμε. Χωρίς να σημαίνει ότι δεν συμφωνώ ή δεν θεωρώ απαραίτητο ότι πρέπει να ξεκινήσει το μάθημα προς όποια κατεύθυνση. Απλά πρέπει να γίνει προσεκτικά, χωρίς συντηρητισμό και φυσικά με παραδείγματα του εξωτερικού, αλλά θα πρέπει να μην ξεχνάμε και το ελληνικό περιβάλλον. Προφανώς. Αυτό. Να πω κάτι. Ναι. Ωστόσο, δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι υπάρχουν ομάδες μαθητών και μαθητριών που υποφέρουν στο δημόσιο σχολείο και άρα είναι κάτι που πρέπει να γίνει γρήγορα, γιατί δεν μπορούμε... Είναι κάτι που αντιστρατεύεται τον ανθρωπισμό μας, νομίζω, και είναι και τον επαγγελματισμό μας ως εκπαιδευτικοί. Είναι κάτι που πρέπει να γίνει πολύ γρήγορα και νομίζω ότι αν το συνδέσουμε με τον εκδημοκρατισμό του σχολείου γενικότερα, θα βοηθήσει πάρα πολύ.